Καλημέρα, καλημέρα και καλώς ήρθατε. Τι σας έχω σήμερα? Λοιπόν, όπως βλέπετε, το cockpit είναι τελείως διαφορετικό. Έχετε μερικά δευτερόλεπτα να μαντέψετε με τι θα κυκλοφορήσουμε σήμερα και αργότερα θα σας κάνω και την αποκάλυψη. Λοιπόν, πάμε με μοτοβόλτα. Για όσους δεν είδαν το τελευταίο επεισόδιο από το road trip που έκανα Βουλγαρία, Ρουμανία και ούτω καθεξής, αποχωρίστηκα το Phaser και τους λόγους θα τους εξηγήσω αργότερα στο βίντεο. Απλά έτσι λίγο έπρεπε να ξεσκάσουμε, οπότε βρήκαμε αυτό εδώ πέρα το υπέροχο εργαλείο και νομίζω τα υπόλοιπα θα τα πούμε στην πορεία. Λοιπόν, καλή μας βόλτα. Ήρθε η ώρα λοιπόν να ξεκινήσει αυτή η εκδρομή. Ετοιμαστείτε. Το εργαλείο αρχικά. Το βλέπετε? Το ζαχαρώνετε? Με αυτό θα ταξιδέψουμε σήμερα και πάμε κατευθείαν στα φιλαράκια μου. Παιδιά, μπορείτε να συστηθείτε και μόλις αν θέλετε. Χριστόδουλος. Βάσο, κρατήστε το μικρόφωνο, ακούγεστε παρακαλώ, να είστε καλά. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, ο οδηγός μας, ο κύριος Χριστόδουλος. Χριστόδουλε, Αλλό. πού θα πάμε? Θα ξεκινήσουμε για να πάμε Βάστα Αρκαδίας, είναι για Θοδώρα. Μην γελάς, βλέπω. Μετά. Λοιπόν, μετά θα πάμε Καρύτενα από εκεί, Ναι. θα δούμε ωραία μέρη. Ναι. Εμείς έχουμε ξαναπάει, θα σε πάω σε κάποια μέρη να τα δεις έτσι ωραία, που δεν τα έχεις δει. Ελπίζω το μόνο καλό να μην τα έχουν κάψει. Αυτό. Ναι, μην μας χαλάσει το σκηνικό, αλλά εντάξει. Εντάξει. Όπως και να έχει, θα το Θα τα δούμε όλα στον δρόμο. Θα σου πω κάποια μέρη να τα δεις Ωραία, θα σε έχω στο Θα υπόψη τέτοιο. μου. και θα σου κάνω νόημα να δεις τα υπόλοιπα. Εντάξει, όλα τα υπόλοιπα θα τα δεις. Δύο λόγια πριν ξεκινήσουμε για το εργαλείο εδώ. Vestrom 1000 του 2003. Εσύ τα ξέρεις καλύτερα τι είχε πάθει. Τα φτιάξαμε, όλα κομπλέ. Είναι έτοιμο. Εγώ το λέω τραχτέρ. Εντάξει, στους λόγους σου. Οπότε και τα τραχτέρ να πούμε δεν χρειάζονται πλήσιμο, παιδιά. Μια χαρά είναι. Τίποτα, ρε, Πάει τίποτα να είναι. πούμε. Συνεπιβάτη εδώ πέρα τη Suzuki. Η Βάσο μας. Οπότε είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Σε λόσου. Πήγαμε. Ξεκινήσαμε λοιπόν. Πάμε την βολτάρα μας. Μπροστά φυσικά ο φίλος ο Χριστόδουλος, όπως είπαμε. Θα είναι ο πλοηγός μας. Με τη φίλη μου τη Βάσο, παρέα. Οπότε τα παιδιά τα είδατε, είναι ορεξάτα και έτοιμοι για βολτάρα. Η διαδρομή δεν ξέρω η αλήθεια είναι πόσο διάρκεια έχει μέχρι το πρώτο stop. Νομίζω κάπου μία μισή ώρα, αλλά είναι η πρώτη φορά που πραγματικά χαίρομαι που έχω κάποιον άλλο να με πηγαίνει σε σημεία ενδιαφέροντος και γενικά δεν χρειάζεται να προγραμματίσω εγώ κάτι. Γουστάρω πολύ. Θα απολαύσω απλά την οδήγηση και θα κοιτάξω φυσικά να σας δείξω όσα περισσότερα μπορώ. Οπότε τα λέμε πάλι σε λίγο. Bye. Ξεκινάμε σιγά σιγά και μπαίνουμε και στα πρώτα χωριά όπου να είναι. Περάσαμε από Άγιο Βασίλειο και πάμε προς τη Βάστα, όπως σας είπε και ο Χριστόδουλος. Με επαρχιακό δρόμο από εδώ και πέρα, μέχρι να ξανακούμε και πάλι εθνική για λίγο. Μια χαρά. Δύο λόγια για το Αφρικα. Χωρίς πολλές λεπτομέρειες για ευνόητους λόγους.
Νομίζω ότι μου δίνει προς στιγμήν τουλάχιστον όλο το feedback που χρειαζόμουν για να δω πως είναι μια πραγματική adventure μηχανή. Και το Africa Twin, το XRV 7.5 είναι ό,τι πιο αντιπροσωπευτικό δείγμα θα μπορούσα να έχω για να κάνω αυτό το test ride. Ο άνθρωπος, εντάξει, το έχει κάνει full restoration, μιλάμε άντε γεια, η μηχανή είναι σε άλλο επίπεδο και επειδή την είχα οδηγήσει και λίγο πριν την αναβαθμίσει και τη φτιάξει, οι διαφορές είναι εμφανείς και φυσικά πάντα προς το καλύτερο, και δεν μιλάμε μόνο για το εξωτερικό κομμάτι το οποίο το περιποιήθηκε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτός και οι άνθρωποι που επέλεξε για να το φτιάξουν. Η σέλα που έχει φτιάξει είναι αλλού. Νιώθω ότι μπορώ να κάθομαι για ώρες να οδηγάω χωρίς να πιάνομαι. Έχει γίνει εξαιρετική, το τονίζω, δουλειά. Το σύστημα αναρτήσεων είναι high level, δεν το συζητάω. Είναι τρομερότατο. Όλη η πληροφορία σου έρχεται όπως πρέπει να την έχεις. Η εξάτμιση νομίζω είναι το μόνο aftermarket, εντάξει, δεν μιλάω τώρα για τα περιφερειακά τα άλλα που αναβάθμισε, ok, ονόητο, γιατί η μάρκα έχουμε βάλει πάνω. Η εξάτμιση είναι της GPR. Ο ήχος όσο μπορεί να καταγραφεί είναι ασύλληπτος. Βέβαια για μεγάλης διάρκειας ταξίδι εμένα ίσως να με κούραζε, για την ώρα απλά το απολαμβάνω. Ακούσα τα χαμηλά μέχρι τα ψηλά, όλο το γουργουριτό και τα σκασιματάκια που δίνει κατά διαστήματα όταν συσταθεί καλά η εξάτμιση. Είναι ωραία, ρε παιδί μου, είναι η αίσθηση. Είναι η αίσθηση αυτή του ήχου που σ' ανεβάζει, να μην πω κάτι πιο απρεπές. Τι να πω, είμαι κατενθουσιασμένος πραγματικά με αυτή τη μηχανή. Δηλαδή μοντέλο του 98 και δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω. Μόνο αυτό το πράγμα εδώ, αυτό να το βλέπεις και να λες ταξιδεύω όλο τον κόσμο. Τι να πω, δεν έχω άλλα λόγια. Έδωσα μια πολύ σύντομη περιγραφή και το feedback που έχω λάβει για την ώρα. Καλά, τώρα δεν ξέρω με τις γραμμές που πέρασα τις κατάπιε. Δηλαδή ήταν τίποτα γι' αυτό. Γενικά είναι τρομερότατη. Είναι τρομερότατη μηχανή. Χίλια μπράβο και για τον ιδιοκτήτη εννοείται, τον φίλο μου τον Άσο, αλλά και για τους ανθρώπους που την επιμελήθηκαν και την φτάσανε σε αυτό το επίπεδο. Το μόνο που ίσως δεν με οθεί να πάρω μια τέτοια μηχανή, και αυτό είναι καθαρά προσωπικό, είναι δυστυχώς ότι είναι παλιό μοντέλο και η έλλειψη ανταλλακτικών σε κάποια ίσως πολύ βασικά πράγματα τα οποία είναι ήδη σέβρετα ή απλά δεν τα βρίσκεις. Κατά τα άλλα δεν έχω να πω τίποτα να το προσάψω. Μόνο η ηλικία, η οποία στη συγκεκριμένη μηχανή στο σημείο που έχει φτάσει δεν της φαίνεται καθόλου. Είναι μια σύγχρονη μηχανή χωρίς περιττά ηλεκτρονικά και φανφάρες. Αυτά τα λίγα λοιπόν, να μην κουράζω παραπάνω. Πάμε να απολαύσουμε τη διαδρομή με τα φιλαράκια μου μπροστά. Τι επιαστήκαμε? Το κολλήνι του. Το κολλήνι πιάστηκε. Όπο μάνα μου. Κολλάρας. Ξεμουδιάζουμε και συνεχίζουμε. Αλάκα, γάμισε το. Έλα, όλα καλά ρε. Καλά μας πάει. Έπαγα και 5-6 μυγάκια. Εδώ κοίτα κάτι πτώματα που έχω πάνω μου. Πρέπει να ξεκληρίσαμε κάποια. Ξεκληρίσαμε οικογένεια όντως. Λοιπόν, ξέβιασμα και συνεχίζουμε.
Εδώ με τα εργαλεία. Πω. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε ομορφιές. Αυτά είναι. See you soon. Επιτέλους έχουμε βγει από την Εθνική και κατευθυνόμαστε προς την Αγία Θεοδόρα στη Βάστα ή Βαστά. Δεν θυμάμαι, να είμαι ειλικρινής, πώς τονίζεται, αλλά δεν είναι κάτι πρωτοφανής για μένα αυτό. Πολύ ωραία έτσι επαρχιακά, χαλαρά πάμε, χαμηλές ταχύτητες εννοείται, απολαμβάνουμε τη φύση, απολαμβάνουμε τη διαδρομή. Σταθερά μπροστά ο Χριστόδουλος με τη Βάσο εννοείται, η πλοηγή μου για αυτή την εκδρομή. Έχουμε πολύ ωραία μέρη και εδώ στην Ελλάδα, ρε γάμοτο. Αλλά δεν τα αξιοποιούμε όπως πρέπει. Κάτι διάβασα προσφάτως ότι στο Δήμο Σουλίου, ναι, το γνωστό Σούλι, έχουν ξεκινήσει και δημιουργούν έτσι μοτοβόλτες, μοτοεκδρομές εκεί πέρα για να ανακαλύψετε αυτά τα υπέροχα μέρη που έχουν εκεί πέρα. Τυχεροί όσοι βρίσκονται κοντά, και όσοι δεν βρίσκονται, θεωρώ ότι είναι μια καλή ευκαιρία όταν θα ολοκληρωθούν αυτές οι διαδρομές που είναι να δημιουργήσουν, να τα επισκεφτούμε και εμείς που βρισκόμαστε πιο μακριά. Για να δούμε τώρα. Έχουμε και χώμα. Λέγε μου τέτοια. Όχι, εντάξει. Λίγο σκαμμένο εδώ ήταν. Λέω κι εγώ, θα βάλω το Αφρικα και σε χώμα. Αλλά και να μπει, τι καταλαβαίνει, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Πολύ ωραία διαδρομή. Και ο ήχος του Αφρικα ερεθιστικός, θα μπορούσα να πω. Λοιπόν, συνδεόμαστε πάλι σε λίγο. Bye. Λοιπόν, έχουμε μπει στο χωριό Ισάρι. Δεν γνωρίζω και αυτό που τονίζεται. Στην ευρύτερη περιοχή της Μεγαλοπόλεως. Ωραία μπαλκονάρα εδώ, απίστευτη θέα. Άρα αυτές οι ελληνικές οι χωριουδάρες, ρε πούστη μου, είναι ασυναγώνιστες. Είναι τρομερότατο το τοπίο. Και αλήθεια είναι ότι δεν έχω ξαναέρθει ποτέ από εδώ και μέχρι στιγμής η διαδρομή μου αρέσει πάρα πολύ. Και φτάσαμε Αγία Θεοδωρά. Αυτό είναι. Πλησιάζουμε. Πολύ ωραία. Για να δούμε που θα μας φάει ο φιλαράκος μου. Πλησιάζουμε. Πιάστηκε το αγόρι. Για κάτσε να σηκωθούμε κι εμείς να δούμε τη θέα από ψηλά. Άλλο πράγμα, ρε παιδί μου, το Αφρικά. Η θέση οδήγηση είναι άλλο πράγμα. Έτσι είσαι άρχοντας, πώς να το πούμε. Τα βλέπεις όλα από ψηλά. Τελείως άλλη αίσθηση. Κοιτάξτε τη διαδρομή, παιδιά. Τώρα δεν ξέρω πόσο γράφεται το εξατμισόνι που έχει ζεσταθεί και ακούς το θόρυβο. Πω. Πανέμορφα είναι, ρε παιδί μου. Πολύ ωραία διαδρομή. Μπράβο, ρε Χριστόδουλε. Θα σου δώσω τα εύσημα, τα σταματήσουμε.
Λοιπόν, ένα mini gallop όσο απολαμβάνουμε αυτή την υπέροχη εδώ πέρα διαδρομή και θέα, και θέλω γνώμες. Λοιπόν, όπως προείπα, κατευθύνομαι στην ATV κατηγορία. Αυτή τη στιγμή κοιτάω πάρα πολλά μηχανάκια. Φυσικά πρέπει να πω εξ αρχής ότι το budget είναι πολύ συγκεκριμένο, οπότε σχεδόν με μαθηματική ακρίβεια, καλός ή κακός, για μένα είναι κάπου στη μέση, γιατί όλα αυτά θα φανούν στην πορεία. Αποκλείω σχεδόν παμψηφί τα ιαπωνικά μοντέλα, διότι είναι είτε πιο ακριβά από το budget μου, είτε έρχονται πάρα πολύ άδεια, οπότε και να είναι σε τιμή κινέζικου, πάλι εκ των πραγμάτων θα ανέβει το budget με όλα αυτά που θέλω να βάλω. Οπότε προς το παρόν οι επιλογές μου κατευθύνονται σε κινέζικη εταιρεία, και για την ώρα πάντα, από αυτά που κυκλοφορούν μέχρι και σήμερα που γράφω το βίντεο, αν δεν το έχω αναφέρει, ας το αναφέρω τώρα, είμαστε περίπου στα τέλη Μάη 2026 πάντα. Οπότε αυτά που έτσι ζαχαρώνω να πω είναι τη CF Moto, το 1000 MTX, το οποίο είναι ολοκένουργιο, πρέπει να γράψει χιλιόμετρα, να δούμε τι θα βγάλει, αν θα βγάλει κάτι. Και μετά είναι και το CF Moto, το 800 MT Explore ή το 800 MTX. Πρακτικά δηλαδή έχω τρεις επιλογές. Η μία μιλάμε για το ίδιο κινητήρα, απλά σε άλλο στήσιμο μηχανής. Το ένα πιο τουριστικό, προφανώς το γνωρίζετε αυτό, το Explore. Το άλλο πιο off-road. Και το 1000 το MTX, το οποίο νομίζω τα έχει όλα και ίσως και να συμφέρει βάσει της τιμής, που κάπου εκεί τέλος πάντων είναι το ανώτατο όριό μου. Οπότε θα ήθελα πολύ τη γνώμη σας σχετικά με αυτά τα τρία μοντέλα, ειδικά το feedback από τους κατόχους. Σε αυτό το σημείο να πω ότι έχω κάνει μόνο το Explore test ride, και κάποια στιγμή θα πάω να κάνω και το 800, αλλά σίγουρα και το 1000. Έχω δει τον ανταγωνισμό, έχω δει ας πούμε τις Vogue, έχω δει τις QJ. Απλά έχω την εντύπωση ότι για την ώρα η CF Moto νομίζω με καλύπτει καλύτερα και σε θέμα δικτύου, και αν δεν κάνω και λάθος και σε θέμα ποιότητας κατασκευής, και πάει λέγοντας. Χωρίς να σημαίνει κάτι αυτό για τα Vogue, γιατί όπως ξανά πω δεν έχω προσωπική εμπειρία με καμία από αυτές τις εταιρείες, πλην ενός test ride. Οπότε θα εκτιμούσα την κάθε πληροφορία, όποιος θέλει να γράψει, και ειδικά από τους ιδιοκτήτες. Και ναι, περιμένω τα σχόλιά σας, αλλά και τις προτάσεις σας φυσικά και από άλλες εταιρείες. Απλά λίγο πολύ έχετε στο νου σας τι ψάχνω. Πάντα στην κατηγορία των ATV. Λοιπόν, πλησιάζουμε στην πρώτη μας στάση και τη βασική, στην εκκλησία της Αγίας Θεοδόρας, εδώ πέρα στην περιοχή της Βαστάς, αν το λέω σωστά. Λοιπόν, τα λέμε πάλι σε λίγο. Περιμένω τις προτάσεις σας, μην ξεχαστείτε, και παρακαλώ σεμνά και με επιχειρήματα. Thank you. Φτάνουμε ή φτάσαμε? Για να δω που μας πάει ο Χριστόδουλος. Ωραία φίλε, πολύ ωραίο μέρος. Ριάκια εδώ βλέπω. Κάτι τρέσκι, κάτι ντουκάτι. Μικρέ μου σατανά, φτάσαμε. Εδώ είμαστε. Παρκάρουμε λοιπόν. Για να δούμε.
Ωραία, εδώ τα άλογα. Λοιπόν, πάμε να εξερευνήσουμε το μέρος. Πού μας έχει φέρει αυτός ο σατανάς, πού μας έχει φέρει. Ακούω ριάκια, ακούω νερά τρεχούμενα. Πάμε να δούμε τι και πώς. Λοιπόν, Χριστόδουλα, αναλαμβάνεις τώρα τα χρέη ξεναγού. Δικέ μου, το μικρόφωνο κοντά. Εκεί είσαι ωραίος. Το ποτάμι, έλα να δεις το ποτάμι εδώ. Έλα να δεις το ποτάμι εδώ. Το οποίο αυτό τώρα είναι χαμηλή στάθμη. Όταν είχαμε έρθει την πρώτη φορά με τη Βάσο, έβγαινε πάνω από τη γέφυρα εδώ, το γεφυράκι. Εδώ, άμα δεις εδώ. Επίσης, έβγαινε από πάνω. Να το εκκλησάκι εκείνη. Πάμε στο εκκλησάκι, δηλαδή αυτό είναι το γνωστό. Είναι η Αγία Θοδώρα που βλέπεις τα δέντρα είναι πάνω στην οροφή. Λοιπόν, Οι ρίζες δεν υπάρχουν. Να μου πεις εκεί πέρα Πάμε. την ιστορία που τα ξέρεις και τα λες ωραία. Εδώ. Άκου να δεις πώς έχει ιστορία. Λοιπόν, Βέβαια η Βάσο τα ξέρει καλύτερα, αλλά θα σου πω πώς έχει. θα μου πεις εσύ. Και Η Αγία Θοδώρα λέει, Μάλιστα. τότε επί περίοδο του Κοκρατίας που ήταν, την πήραν οι Τούρκοι και για να τη σκοτώσουν. Μάλιστα. Και την ώρα που τέτοιο είπε το σώμα μου να γίνει ναός, το βλέπεις, Το σώμα της Αγίας Θεοδόρας. να γίνει ναός, Μάλιστα. τα μαλλιά μου να γίνουν δέντρα, βλέπεις, Μάλιστα. και το αίμα μου να γίνει ποτάμι, το βλέπεις. Το αίμα του... Τα δέντρα δεν έχουν ρίζες μέσα, έτσι, είναι μόνο στην οροφή, ό,τι βλέπεις. Ρίζες δεν υπάρχουν μέσα, Κάτσε να πάω και κοντά να το γράψουμε. έτσι. Δεν υπάρχουν ρίζες μέσα. Μπορείς να έρθεις να δεις κιόλας. Εγώ μπαίνω να προσκυνήσω, έλα. Ακολουθώ. Νομίζω, παιδιά, το βλέπετε κι εσείς. Ό,τι μας είπε ο Χριστόδουλος εδώ. Να προσκυνήσουμε. Έρθαμε εδώ. Δεν υπάρχει ίχνος ρίζας εδώ μέσα. Το βλέπεις και μόνος σου. Στο μέρος σου προκαλεί δέος. Ένα. Χριστόδουλε, νομίζω μας τα πες ωραία. Τα βλέπεις μόνος σου. Δηλαδή πήγαινε και εκεί από πίσω να δεις. Πάρε το μικρόφωνο στο δίνω. Και πήγαινε από πίσω να δεις τι γίνεται ακριβώς. Εδώ είναι η εικόνα της Αγίας Θεοδόρας. Και πάμε έτσι να περιηγηθούμε γύρω-γύρω. Είναι ασύλληπτο αυτό, έτσι. Όπως είδατε και μέσα, δεν φαίνονται ρίζες, δεν υπάρχουν ρίζες μέσα, αλλά ξεδιπλώνονται μέσα από αυτό εδώ πέρα τις πέτρες. Εντάξει, το μέρος είναι πανέμορφο, γραφικότατο και η ιστορία γύρω από αυτό το εκκλησάκι είναι συγκλονιστική. Να είναι καλό ο φίλος μου ο Χριστόδουλος που μας φέρνει σε τέτοια ωραία μέρη. Για πάμε να δούμε και τον νερόμυλο του Νικόλα. Θέλει λίγο προσοχή βέβαια εδώ γιατί έχει κάτι καλά σκαλοπάτια και μετά είναι full χώμα. Πάρα πολύ ωραίο. Εδώ έχει γέφυρα και πένα και στα πέναντι. Πάει η γεφύρα. Τώρα είναι για αυτούς που έχουν skills, να κάνουν ακροβάτες. Εσύ και εσύ άμεσα. Γαρίφαλο στα αυτή. Αυτό βέβαια. Η Μανταλένα, Μαγδαλένα του βουνού. Καλό, καλό. Φίλε, τίποτα, respect, να ξέρεις, μου έχεις φέρει σε πολύ ωραία μέρη. Πού να πάμε και στην Έδα να δεις τι ωραία που είναι. Να πας στην Έδα, φίλε, εκεί πρέπει να φορές μαγιό, Εκεί η μαγιό πέφτεις με το σόβρακο που λένε. Ό,τι βολεύει τον καθένα, ναι. Μάλιστα, να και ο κήπος. Με τα παπάκια. Παπάκια, χήνες και πάει λέγοντας. Α, πολύ ωραίο. Εντάξει, ωραίο είναι γιατί είναι απλό και προσεγμένο. Μπράβο, μπράβο, πολύ ωραία. Δεν μπορώ να πω. Όσο πάει και γίνεται ακόμα πιο ωραίο και πιο ενδιαφέρον. Να σου πω δικαί μου, φτάνουμε στο νερόμυλο. Α, φτάσαμε. Άντε ρε παιδιά, τέλος πάντων. Λοιπόν, φτάσαμε στο νερόμυλο. Έλα εδώ να δεις. Για πάμε. Εδώ βάζανε και πλένανε τα ρούχα.
Α, εδώ πλένανε ρούχα. Οκ. Ναι. Έχετε με δύναμη πίσω εδώ και γυρίζει αυτό εδώ, το βλέπεις. Ο μήλος, ναι. Είναι σαν πέτρα μεγάλη, είναι που τέτοιο και βγαίνει εδώ τα αλεύρι. Φίλε, φιάσκο ο νερόμυλος του Νικόλα. Εγώ περίμενα να δω νερά. Δεν βλέπω τίποτα. Δώσ' μου ένα λεπτό και σου έρχομαι. Μάλιστα. Αυτός είναι ο νερόμυλος. Εντάξει. Δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα σε αυτή τη ζωή, όπως καταλαβαίνετε. Έχουμε νερόμυλο, δεν έχουμε νερό να το δούμε σε λειτουργία. Δεν πειράζει. Αυτή είναι η πλάκα που λιώνει μέσα. Καταλαβαίνεις. Αυτό δηλαδή Ναι. το πράγμα λιώνει το αλεύρι Μάλιστα. μέσα και τέτοιο από κάτω βέβαια τέτοιο είναι λία. Οκ. Μια παλιά πλάκα που είχαν χρησιμοποιήσει. Αλλά συνεχίζω να λέω ότι όπως και να έχει, με νερόμυλο σε λειτουργία ή χωρίς, το μέρος είναι συγκλονιστικό, είναι πανέμορφο και δεν πειράζει ρε παιδί μου, θα κάνουμε την καρδιά μας πέτρα. Αυτή η θέα ούτως ή άλλως τα λέει από μόνη της όλα. Μου λέει ακολούθα και εξαφανίστηκε. Κάτι περίεργο έχει στο νου του. Κάτι σε φαγητό έχει στο νου του ο κύριος, σίγουρα. Λοιπόν, συνεχίζουμε να είμαστε εδώ στη Βάστα. Τελικά από ό,τι μου είπε ο Χριστόδουλος, εκεί τονίζεται Βάστα και όχι Βαστά το χωριό. Και τον έχασε τώρα. Κάπου κάτι πάει να κανονίσει. Για να δούμε. Τι έχει στο νου του. Πολύ ωραίο μέρος και εδώ. Για να δούμε τι θα δούμε. Σατανά. Σε ψάχνα εγώ, στρογγυλοκάθισες. Τι έχει παίξει εδώ, πες μου. Συνταονίσεις και θα τα δεις όλα. Αμάν. Να συνταουνιαστώ, βεβαίως. Και θα τα δω όλα. Αυτό ακούγεται πολύ promising. Θα κάνει πάρτι ο Χριστόδουλος. Θα δεις σε λίγο τι θα έρθει. Παιδιά, με τρομάζετε. Θα δεις σε λίγο τι θα έρθει. Και μετά λέτε για μένα. Έχουνε παραγγείλει. Έχουμε και Αυτούς τους δύο τα παραγγέλνουν εδώ. Να τους φοβάστε. Γιατί είναι πολύ μίστες. Κοίτα εδώ μπαλκονάρα και τα θέα. Αρέψτε. Στα καλύτερα με φέραν τα παιδιά. Στα καλύτερα έχω να το λέω. Σε όλο το vlog αυτό λέω. Πού με έχετε φέρει σατανάδες. Πάρε οξυγόνο. Βάλει και στις τσέπες. Θα το χρειαστούμε. Και εσύ και εγώ. Λοιπόν, ο άνθρωπος μας έσκασε. Έβαλα και 2 κουταλάκια όπως θέλει κάποιος άλλος. Πω. Πολύ σωστή. Κοντέσα, έχει 2 κουταλάκια άμα γουστάρεις. Δεν ξέρω. Κατάλαβες. Αντριάννα, αυτό είναι για σένα. Εδώ είσαι. Λοιπόν, τι πήραμε εδώ. Μαστίχα πήραμε Μαστίκα και βανίλια. και βανίλια. Η μαστίχα είναι ωραία, δεν υπάρχει. Μαστίχα με βύσσινο είναι μέσα. Είμαστε εντάξει. Καλά είμαστε, καλά είμαστε. Εντάξει. Να πάρω και εγώ. Χαμούλης. Εντάξει, η μαστίχα είναι χειροποίητη, ό,τι και φτιάχνουν εδώ πέρα είναι χειροποίητο και είναι σε άλλο level. Πάρε. Σατανά, σταμάτα. Δεν θέλω, δεν με βλέπεις. Μα δεν θέλω. Μην το πιέζεις. Θες καρυδόπιτα. Όχι, να είσαι καλά, θα τρέχουμε. Λοιπόν, Ναι. άντε να έρθει και το δικό μου, να δω τι μου πήραν οι σατανάδες. Να δω. Λοιπόν, μόλις ήρθε η πορτοκαλόπιτα. Ζεστή από το φούρνο. Πάμε να δοκιμάσουμε. Μόλις βγήκε. Μόλις βγήκε. Αχ, αγάπη μου. Εδώ ένα μικρό κομματάκι πήρα. Μπουκώνω. Μαλάκα, όντως μόλις βγήκε. Είναι πάνε ζεστή. Το είπε. Χειροποίητο φυσικά και αυτό. Πού το είπε. Δεν υπάρχει ρε γεύση. Δεν υπάρχει. Άμα έρθετε ποτέ προς τα δω, να δοκιμάστε. Έχει και κάτι τυρόπιτες εκεί πέρα, όλα δηλαδή φτιαχτά εδώ πέρα δικά τους. Αλλά είπαμε μας κόψει την όρεξη, γιατί έχουμε και συνέχεια, καταλαβαίνετε. Άντε, γεια. Ξεκινήσαμε. Πολύ ωραία στάση. Ωραία πράγματα είδαμε, ωραία πράγματα φάγαμε. Αλλά έχουμε και συνέχεια όπως είπαμε. Πάμε για Καρύτενα. Θέλουμε περίπου καμιά ώρα, νομίζω από ό,τι μας είπανε διαδρομή. Θα περάσουμε μέσα από άλλα χωριά και ούτω καθεξής. Αχ, ήταν ότι πρέπει αυτή η στάση. Για να δούμε τι θα δούμε τώρα.
Έχουν ξεκινήσει τα στροφιλίκια για τα καλά. Όπου είναι πολύ fun bike τελικά το Africa. Πολύ fun bike, πολύ το γουστάρω. Και το λαστιχάκι του εξαιρετικό. Λοιπόν, πάμε κάτσε τώρα λίγο να κόψουμε, να μας προλάβουν και τα παιδιά, γιατί τους άφησε ελαφρώς πίσω. Λοιπόν, από ό,τι ενημερωθήκαμε από εδώ από κάτι ντόφιους, έχει κλείσει ο main δρόμος γιατί έχει πάθει καθίζηση. Εγώ μπορώ να το δω στο βάθος, αλλά μάλλον η κάμερα δεν μπορεί να το πιάσει. Anyway, και ανοίξαν αυτόν εδώ πέρα αναγκαστικά, αυτά τα 200-300 μέτρα πόσο είναι το χώμα. Πάμε να συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε την εκδρομάρα μας. Ωραία, κάτι εσάκια. Αυτά είναι. Φουλάραμε και το εργαλείο για να είμαστε ξένιαστοι για τα επόμενα 250 πλάς χιλιόμετρα και πάμε για Καρύτενα. Και κάπου εκεί, από ό,τι μου είπε εδώ πέρα ο Χριστόδουλος, θα κάτσουμε και να φάμε. Και πιστέψτε με, ανυπομονώ γι' αυτό. Άρε Χριστόδουλε με τα ωραία σου. Εντάξει. Καρποστάλ είναι. Καρποστάλ. Τι έγινε, φτάσαμε? Μάλιστα. Εδώ είμαστε, φίλε μου. Παρκάρουμε και vamos! Φτάσαμε. Χριστόδουλε, πού μας έφερες ρε σατάνα? Πού πάμε? Ταβέρνα το Κάστρο. Πω. Ελπίζω να σου άνοιξε την όρεξη βόλτα. Για να δω. Το Κάστρο. Γλυκά ζυμαρικά παραγωγής. Πανδεσία γλυκισμάτων. Κατάλαβα. Να παραγγείλω από τώρα 8 σόδες. Βρίσκονται. Ρε φίλε, θα με πνίξεις. Πω, εδώ κοιτά. Ένα πράγμα μόνο του είναι εδώ. Πολύ γραφικά. Ντουγκρού πάμε. Για πάμε να το βρούμε. Αν να είχαμε τόσο περπάτημα δικαί μου, θα πρέπει να είχαμε παραγγείλει από το τηλέφωνο, είναι έτοιμα. Αλλά εντάξει, αξίζει. Η διαδρομή και μόνο σου ανοίγει και την όρεξη και είναι και ωραία. Έλα και φτάνουμε. Πάμε στο τραπέζι μας. Πω. Δωμάτιο με θέα. Λοιπόν, εμείς για κάτι φωτογραφίες πήγαμε και κάποιος εδώ πέρα, Βασούλα, τι γίνεται ρε παιδί μου? Πολύ ωραίο. Άρχοντας είσαι ρε. Πού με έφερες τέλος πάντων και πού σε έφερα?
Ξεκινάμε. Δεν έχει έρθει το φαγητό ακόμα. Ήρθαν και τα κυρίως. Λοιπόν, εδώ τι έχουμε. Έχουμε το χοιρινό το κρασάτο. Μπριζόλα βροντόσαυρου. Μια μπριζολίτσα εδώ πέρα μικρή για τη φίλη μου. Εδώ πέρα τι έχουμε χοιρινά Ψαρονέφτη. ψαρονέφια. Από ψάρια Ατλαντικού. Λοιπόν, άντε καλή μας όρεξη και τα λέμε αργότερα εμείς, ξέρετε. Καλά φάγαμε, καλά ήπιαμε, απολαύσαμε εδώ την μπαλκονάρα τη θέα και ξεκινάμε σιγά σιγά για την επιστροφή. Θα κάνουμε και μια προσπάθεια να πάμε σε ένα ιστορικό και πολύ γραφικό γεφύρι εδώ πέρα της περιοχής. Ακούσαμε ότι η πρόσβαση έχει δυσκολεύσει λίγο γιατί είχε πάλι και εκεί πέρα ένα σημείο καθίζηση, οπότε θα δούμε αν θα μπορέσουμε να φτάσουμε μέχρι εκεί. Αν δεν φτάσουμε θα σας αποκαλύψω ποιο είναι αυτό το γεφύρι. Αν φτάσουμε πάλι θα το αποκαλύψω, αλλά τουλάχιστον θα σας το δείξω κιόλας. Οπότε λίγη υπομονή και τα λέμε σε λίγο. Πολύ ωραίο μέρος η Καρύτενα. Δεν είχα έρθει ποτέ και χάρη αυτής της βόλτας που κανονίσαμε την είδα και με έχει αφήσει με πολύ θετικές εντυπώσεις. Πολύ γραφικό μέρος. Και από ό,τι μάθαμε μετρά μόλις 100 μόνιμους κατοίκους σε αυτό το χωριό. Wow! Πολύ ενδιαφέρον. Δεν τολμώ να διανοηθώ πως θα είναι εδώ το χειμώνα. Πιθανολογώ ότι θα σκεπάζεται από το χιόνι εδώ. Αν έχετε έρθει ποτέ χειμώνα εδώ, περιμένω τα σχόλιά σας. Γενικότερα αν έχετε έρθει ποτέ Καρύτενα. Θέλω να μου πείτε και εσάς πώς σας φάνηκε. Από εδώ πέρα πάνω, στην Καρύτενα, έχουμε κατέβει εδώ, στο ιστορικό γεφύρι της Καρύτενας, το οποίο δυστυχώς ο δρόμος από εδώ πέρα που πιθανόν είναι να κατέβουμε σε ένα σημείο φαινόταν κλειστό, οπότε δεν θέλαμε να το ρισκάρουμε και μείνουμε εδώ πέρα με τις μηχανές για πάντα. Τώρα όσο μπορώ και φαίνεται εδώ πέρα το γεφύρι, αν δεν σας λέει κάτι, τότε θα ανατρέξετε στο ένδοξο πεντοχίλιαρο που στην πίσω όψη ήταν το συγκεκριμένο γεφύρι, το γεφύρι της Καρύτενας. Γκουγκλάρετε το και θα το δείτε και θα λέτε «Οπ, τον τρελό, τι είπε τώρα ρε φίλε, όντως. Κρίμα που δεν μπορούμε να πάμε πιο κάτω να το βγάλουμε φωτογραφία». Λοιπόν, πάμε προς τις μηχανές για να γυρίσουμε πίσω. Πάμε πίσω Λουτράκι. Και εδώ πέρα ο ποταμός που συνεχίζει. Εντάξει, συγκλονιστική θέα και εδώ. Φύγαμε, πάμε να πάρουμε τα οχήματα. Χαιρέτησα και τα φιλαράκια μου, το Χριστόδουλο και τη Βάσο. Είναι η ώρα επιστροφής για Αθήνα. Έχει βραδιάσει όπως βλέπετε για τα καλά. Γεμάτη μέρα, πολύ ωραίες εικόνες. Χριστόδουλε, όταν δεις αυτό το μέρος του βίντεο
περιμένω την επόμενη σου πρόταση για το που θα πάμε, φίλε. Κάπου εδώ θα κλείσω και εγώ αυτό το βίντεο, αυτή τη μοτοβόλτα. Ελπίζω να σας άρεσε. Περιμένω τις εντυπώσεις σας, τα σχόλιά σας. Και τα λέμε φυσικά σε ένα επόμενο. Καλό βράδυ. Τα λέμε.